καλώς ήρθατε στο νέο μου βίντεο. Και σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μια κατασκευή με τον παππού μου. Αυτή η κατασκευή θα είναι ένας χαρταετός. Για να το φτιάξουμε αυτό το χαρταετό πήραμε λεπτά ξύλα, κόλλα χαρτί χρωματιστό, ένα ψαλίδι, ταινία, έναν σπάγκο, ένα μέτρο και κάτι εφημερίδες για να κολλήσουμε την ουρά. Στο τέλος θα βάλουμε στο χαρταετό το σήμα του Ατρόμητου που είναι η ομάδα μου. Πάμε να το φτιάξουμε! Σας άρεσε αυτό το βίντεο παιδιά, κάντε εγγραφή σε αυτό το κανάλι και like σε αυτό το βίντεο. Γεια σας παιδιά!